Μερικές φορές βλέπω άσχημα όνειρα. Κάποιες φορές με κυνηγάνε. Δεν μπορώ να τρέξω. Τα πόδια μου δεν λειτουργούν σωστά. Μερικές φορές αυτό που με κυνηγάει όλο και με πλησιάζει. Μερικές φορές πέφτω από ένα ψηλό κτίριο. Μερικές φορές Ξυπνάω λουσμένος στον κρύο υδρότα, δευτερόλεπτα πριν αγγίξω στο έδαφος. Κάποιος μου είπε πως ο εγκέφαλος έχει ένα μηχανισμό διαφυγής. Ένα αντανακλαστικό που πάντα θα με ξυπνάει μια στιγμή πριν χτυπήσω. Και αυτό άλλαξε τη στρατηγική μου όσον αφορά τους εφιάλτες. Αν ποτέ βρεθώ σε άσχημο όνειρο, Ψάχνω για το ψηλότερο σημείο που μπορώ να βρω. και μετά πηδάω. Μερικές φορές